Αντικαθιστώντας την παλαιά κεφαλή ντουζ με μια νέα κεφαλή καλύτερης αποδοτικότητας νερού, μπορεί να εξοικονομήσετε έως και 11 λίτρα νερού το λεπτό, συνολικά 35.000 λίτρα νερού το χρόνο. Μπορεί επίσης να σας γλιτώσει μέχρι και $100 το χρόνο σε κόστος θέρμανσης του νερού. Οι κεφαλές ντουζ χαμηλής ροής διατίθενται σε μια ποικιλία σχεδίων και τιμών. Μερικές δημαρχίες προσφέρουν δωρεάν ανταλλαγή παλαιών κεφαλών ντουζ με μια νέα χαμηλής ροής. Υπάρχουν δύο τύποι κεφαλών ντουζ, με βραχίωνα ρυθμιζόμενου ύψους και με εύκαμπτο σωλήνα. Αυτό το βίντεο σας δείχνει πώς να αντικαταστήσετε έναν βραχίωνα ρυθμιζόμενου ύψους. Τα εργαλεία που απαιτούνται για τη δουλειά αυτή είναι αντιολισθητικό χαλάκι, ρυθμιζόμενο γαλλικό κλειδί, σύρμα καθαρισμού, χοντρό πανί για την προστασία της μεταλλικής επιφάνειας και ταινία τεφλόν, η οποία συνήθως περιλαμβάνεται στην συσκευασία της κεφαλής ντουζ. Πρώτα βεβαιωθείτε ότι ο διακόπτης του ντουζ σας είναι κλειστός. Τοποθετήστε το αντιολισθητικό χαλάκι στην περιοχή της ντουζιέρας για να σταθείτε επάνω. Με το γαλλικό κλειδί βγάλτε την παλαιά κεφαλή του ντουζ. Χρησιμοποιήστε ένα ύφασμα για προστασία της μεταλλικής επιφάνειας. Ελέγξτε αν το εξάρτημα στον τοίχο είναι σταθερό. Αν είναι χαλαρό ή κατεστραμμένο, καλέστε υδραυλικό. Καθαρίστε τις στροφές με το σύρμα και στεγνώστε την περιοχή πολύ καλά. Τυλίξτε 5 με 6 στροφές της ταινίας τεφλόν με δεξιόστροφη κατεύθυνση. Βιδώστε τη νέα κεφαλή ντουζ. Τελειώστε με την κεφαλή του ντουζ σφιχτά βιδωμένη και στραμμένη στην σωστή κατεύθυνση. Μην στρέψετε την κεφαλή του ντουζ σε αντίστροφη κατεύθυνση, γιατί αυτό θα σπάσει την μόνωση της ταινίας τεφλόν. Σε περίπτωση που η μόνωση έχει παραβιαστεί, η κεφαλή του ντουζ θα πρέπει να αφαιρεθεί και να αντικατασταθεί η ταινία τεφλόν. Ανοίξτε το ντουζ και ελέγξτε για διαρροές. Η νέα κεφαλή του ντουζ σας εγκαταστάθηκε.